Πάμε στα πολύ μοντέρνα ρομπότ, κομπιούτερ, τεχνητή νοημοσύνη. Εντάξει είναι. Λοιπόν, δεν το εννοώ. Είναι πολύ παραδοσιακή. Η τεχνητή νοημοσύνη συσσωρεύει σε ένα μικρό τσίπ τη διαθεσίμη πληροφορία και τις διασυνδέσεις της επί της ιστορικής δράσης, παλαιάς και νέας, ολόκληρης της ανθρωπότητας. Παρομοίως η ψυχανάλυση σε ατομικό επίπεδο στηρίζεται επίσης επί των ελευθέρων συνδεμών και της μνήμης ή των φαντασιακών ιχνών του κάθε συνειδήτου, που είναι δύο παράλληλες πορείες αυτές. Σήμερα πρέπει να δεχτούμε ότι η τεχνητή νοημοσύνη έχει κατά κράτος υπερνικήσει το πεπερασμένο του μυαλού του αναλυόμενου στο να θυμάται και να αναλύει εντός δευτερολέπτου. Συνεπώς η τεχνητή νοημοσύνη θα εισβάλλει στην ψυχανάλυση και θα την εξαφανίσει. Ετοιμαστείτε. Εάν όμως αφοσιωθήκαμε στην ψυχανάλυση, αυτό συνέβη επειδή θεωρήσαμε ότι πρόκειται για μια ιδιαίτερη επιστήμη, όπως είναι και ο ανθρώπινος ψυχισμός, ένας ιδιαίτερος βιολογισμός, και επειδή η σχέση των δύο είναι αποκλειστική και μοναδική. Και τώρα συνειδητοποιούμε ότι παρεμβαίνει η τεχνολογία σε αυτή τη σχέση, ο πλέον απρόσπικτος επισκέπτης που για πολλούς είναι απειλή. Πράγματι, κρίνοντας από τις αντιδράσεις φόβου φορέων της ψυχανάλυσης, φαίνεται να συμβαίνει ότι η τεχνητή νοημοσύνη προτίθεται να προχωρήσει μέχρι του σημείου να δημιουργήσει ακόμα και τέχνο ψυχαναλυτή, δηλαδή ρομπότ ψυχαναλυτή. Αυτός σε τίποτα δεν θα διαφέρει από τον άνθρωπο ψυχαναλυτή, απλώς θα είναι αποτελεσματικότερος. Άλλωστε, σωματική επαφή στην ψυχανάλυση εκ προημίου δεν υφίσταται και συνεπώς ένα κέριο ανθρώπινο προσώπο που βρίσκεται εκτός συναγωνισμού χάνει την τεχνητή νοημοσύνη ακόμα ισχυρότερη. Το πρακτικό θέμα που μας αφορά είναι το πώς η τεχνολογία μπλέκεται αδιάρρηκτα με το πλαίσιο της ψυχανάλυσης, αυτό που συνιστά τον πυρήνα της ψυχανάλυσης. Διότι αυτό είναι βασικά ο πυλώνας της. Χωρίς αυτό, πώς θα μπορούσε να υπάρχουν ελεύθεροι συνειδητοί, ώστε να λειτουργούν απρόσκοπτα στην έκφραση του ασυνειδήτου κατά την ανάλυση. Θα υπήρχε χάος. Εν μέσω αυτών των εξελίξεων θα προσπαθήσουμε να αναδείξουμε για πρώτη φορά, διότι εγώ στη βιβλιογραφία δεν έχω δει τίποτα σχετικό, γι' αυτό λέω για πρώτη φορά. Έχω ψάξει, την παρακολουθώ, την βιβλιογραφία, δεν έχω δει τίποτα σχετικό. Τι ακριβώς σημαίνουν όλα αυτά. Εξ αρχής όμως θα πρότεινα να είμαστε προσεκτικοί, διότι θα κληθούμε να χρησιμοποιήσουμε ολόκληρο το φάσμα των δευτερογενών διαδικασιών του ψυχισμού μας, που περιλαμβάνει ονειρικές καταστάσεις, συμπυκνώσεων και μεταθέσεων, και οι οποίες ανήκουν στο χώρο του βιώματος της χρήσης συμβόλων παρά της συνήθους λογικής. Μόνον έτσι θα αντιληφθούμε τη φύση του προβλήματος. Θα ήθελα στο σημείο αυτό, Φερρυπίν, να κάνω μια σημαντική διευκρίνηση και έναν διαχωρισμό μεταξύ ψυχανάλυσης του υποκειμένου, όπως αυτή περιγράφεται από τις γέννησης της έως σήμερα από τους κλασικούς ψυχαναλυτές, και της ψυχανάλυσης των αντικειμενοτρόπων σχέσεων που εμφανίστηκε μεταγενέστερα.
Η δεύτερη έχει περιγραφεί σε τουλάχιστον 20 παρεμφερείς τρόπους, όπως είχα αναγνωρίσει προετών σε ένα συνέδριο. Για λόγους δε επικοινωνίας θα συμπεριλάβω όλες τις αντικειμενότροπες προσεγγίσεις σχέσεων μεταξύ των ανθρώπων με τον όρο αντικειμενότροπες ψυχαναλύσεις. Έτσι, για να το συντομεύσουμε. Η πρώτη λοιπόν είναι η ψυχανάλυση του διπλού υποκειμένου που όλοι γνωρίζουμε. Ένα άτομο που βιώνει τον εαυτό του να έχει το αποκαλούμενο ψυχολογικό πρόβλημα ως το αντικείμενο της πάσχουσας υγείας του. Άγχος, κατάθλιψη, παρανοϊκός ιδεασμός, ψευδαισθήσεις, επιθετικότητα κτλ. Το άτομο αυτό, παρέα με το αντικείμενό του, κομμάτι του εαυτού του, έχει προσπαθήσει ανεπιτυχώς να προχωρήσει στη ζωή του, διότι έχει κατακλειστεί από τα συμπτώματα. Και έτσι έρχεται για ανάλυση, περιγράφοντας το προβληματικό αντικείμενο της ζωής του, που του έχει σταδιακά εξελιχθεί εδώ και πολλά χρόνια. Την κατάσταση αυτή την έχει περιγράψει ο Φρόιντ με την απίθανη έκφραση εκ των υστέρων. Έχουμε δηλαδή κάτι, μια υφέρπουσα κατάσταση, την γέννηση της οποίας μπορείτε να την τοποθετήσετε όπου θέλετε, μία μέρα μετά τη γέννηση του αναλυόμενου, ένα μήνα, 2 χρόνια, 10 χρόνια, όπου θέλετε. Αυτό λοιπόν το αντικείμενο αποθήθηκε μέσα του και έγινε μέρος του ασυνειδήτου. Εν τω μεταξύ δούλευε μέσα του σαν σκουλίκι επί χρόνια. Ο άνθρωπος έφτιαχνε άμυνες εναντίον του και έτσι κατάφερνε να προχωράει στη ζωή του μέχρι ότου μια μέρα του είχε γίνει βουνό και έσκασε, οπότε και ζήτησε βοήθεια. Ο ψυχαναλυτής τον είδε, τον αξιολόγησε ως κατάλληλο για κλασική ψυχανάλυση και χωρίς ιδιαίτερη συναισθηματική φόρτιση και χωρίς κάποιας μορφής συμβόλαιο, όπως συχνά αναφέρεται, καθήμενος στο εντελώς ανεπιτίδευτο γραφείο του, του είπε 2-3 πραγματάκια με ευγενικό ανθρώπινο τρόπο. Σας αποδέχομαι για αναλυτική θεραπεία. Θα ήθελα να μιλάτε όταν μου έρχεστε εδώ τόσο ελεύθερα όσο όταν μιλάτε στον εαυτό σας. Θα έρχεστε 4 φορές την εβδομάδα, Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη στις 7 μετά μεσημβρίας. Η αμοιβή μου θα είναι 50 ευρώ ανασυντηρία στο τέλος του κάθε μήνα. Έτσι, απλά ξεκάθαρα πράγματα. Τίποτα περιττό, έτσι. Εξαιρούνται οι μέρες που δεν εργάζονται. Όποτε δεν έρθετε για κάποιο δικό σας λόγο, η συνεδρία θα πληρώνεται. Από αύριο δεν θα μιλάμε όπως σήμερα. Θα παρεμβαίνω μόνο κάπου όταν θεωρώ ότι μπορώ να είμαι χρήσιμος στην αναλυτική σας πορεία. Απλά, ξεκάθαρα, έτσι, διότι μετά όλα αλλάζουν. Ο ασθενής συμφώνησε και η ανάλυση ξεκίνησε την επόμενη στις 7. Αυτό αποκαλείται πλαίσιο της ανάλυσης. Κράτησε πολλά χρόνια και επιχειρήθηκε να αλλάξει μόνο 2 ή 3 σε 3 περιπτώσεις. Βέβαια και αυτές οι αλλαγές έγιναν υλικό προς ανάλυση όπως κάθε τι άλλο σε αυτά τα χρόνια. Βέβαια, η πρώτη ύλη για όλα αυτά να συμβούν ήταν ότι συνολικά ένιωθε μία ενστικτική και εντελώς ασυνείδητη έλξη προς τον αναλυτή του. Αυτή η εμπιστοσύνη στο πρόσωπό του τον ενεθάρρυνε να προχωρά. Όλα αυτά ο αναλυτής του τα ερμήνευε με την τεχνική που διέθετε,
χρησιμοποιώντας σύμβολα και τις φαντασιώσεις του αναλυόμενου, καθώς περιφερόταν το εγώ του εντός των ασυνείδητων περιοχών του, ώστε να μην νομίζει ο αναλυόμενος ότι είναι τρελός ή ότι έπεσε σε αθεράπευτο έρωτα με τον αναλυτή του. Τα λοιπά συνέβαιναν αυτοματικά. Θυμηθείτε τι έλεγε ο Φρόιντ, ότι το ασυνείδητο λειτουργεί αυτόματα. Οι αντιστάσεις είναι που το εμποδίζουν να λειτουργήσει. Και εφόσον όλα πήγαιναν σωστά στην ανάλυση, ιδιαίτερη σημασία μεταξύ των συμβόλων που ανεπαίσθητα άλλαζαν ήταν τα βασικά δύο, του χώρου και του χρόνου. Αυτά έφερναν διαρκώς το παρελθόν στο παρόν και το παρόν στο παρελθόν. Ας δούμε όμως τώρα και τη δεύτερη περίπτωση, κατά την οποία ο αναλυτής υιοθετεί την ψυχανάλυση των αντικειμενότροπων σχέσεων. Δεν θα επαναλάβω όλη τη διαδικασία της ανάλυσης. Θα μείνω μόνο σε κάποια βασικά σημεία για το σκοπό αυτής της συνάντησης. Καταρχάς, η προσοχή του αναλυτή στρέφεται σε αυτή την περίπτωση στο κατά πόσον ο αναλυόμενος είναι ψυχικά διατεθειμένος να κάνει ανάλυση και να δημιουργήσει μια σχέση με τον αναλυτή. Παρακολουθεί προσεκτικά τις προβολές του αναλυόμενου και τις ερμηνεύει στο πρόσωπό του χωρίς ανάγκη για συστηματική παλινδρόμηση εντός του περιεχομένου του ασυνειδήτου του αναλυόμενου. Η επιθετικότητα ως εγκιστωμένη ποσότητα μέσα στην ερμηνεία καταλήγει να προσδίδει αρνητική γνώση στον αναλυόμενο για το τι είδους άνθρωπος είναι και ποιες είναι οι αιτίες των ενοχών του. Έτσι, διότι ο αναλυτής ήθελε η τεχνική του είναι να προάγει, ο ασθενής να μιλάει για αυτά τα πράγματα τα οποία έχει κάνει, ας πούμε, άσχημα στη ζωή του. Η δημιουργία σχέσης προχωράει διαρκώς μεταξύ αναλυτή και αναλυόμενο, αλλά χωρίς την ανάγκη ουσιαστικής παλινδρόμησης, διότι όπου χρειάζεται υλικό εκ του ασυνειδήτου να συμπληρώσει κάποιο κενό, αυτό παρέχεται από τον αναλυτή. Οι δυο τους συνεργάζονται ένθερμα ώστε να δημιουργήσουν νέες σκέψεις και νέα συναισθήματα απελοχοποιημένα, στρέφοντας την ανάλυση προς τη νέα γνώση και την διαπροσωπική αξιολόγηση του ενός από τον άλλον. Μέσα σε αυτό το περιβάλλον υπάρχει πλήθος ενιών που μορφώνουν το εγώ του αναλυόμενου. Όλα αυτά είναι επιτοπλής των πράγματα που με τον καιρό θα τα επεξεργαστεί ο αναλυόμενος και θα τα καταστήσει μέρος του νεοσύστατου εγώ του. Οι περισσότερες εξ αυτών των αντιπροσωπεύσεων παίρνουν την μορφή πραγματικότητας, δηλαδή κοινωνικής και συναισθηματικής βεβαιότητας. Ιδιαίτερα τα δύο βασικά σύμβολα του χώρου και του χρόνου που μας αφορούν περισσότερο και καθορίζουν το πλαίσιο, δέχονται με ευκολία την διαμορφούμενη ψυχολογική αλλαγή ως ρεαλιστική γνώση. Καθώς η ενδοψυχική αλλαγή είναι αποτέλεσμα των ερμηνεών του αναλυτή, οι οποίες δεν σκοπεύουν στην επιβάρυνση του εγώ με αναζήτηση των ασυνείδητων διασυνδέσεων του ίδιου του αναλυόμενου, αλλά στη δημιουργία σχέσης που προσφέρει στον αναλυόμενο μεγάλο μεν, αλλά και εξαιρετικά χαλαρό εγωτικό εύρος. Για τους σκοπούς αυτής της εργασίας πιστεύω να έδωσα μια αδρά περιγραφή επί του ζητήματος της διαφορετικότητος μεταξύ υποκειμενικής ψυχανάλυσης και ψυχανάλυσης σχέσεων. Οι δεύτερες είναι ψυχαναλύσεις
βελτιωμένων σχέσεων των ανθρώπων. Φυσικά για λεπτομερή ανασκόπηση χρειάζεται πολύ περαιτέρω συζήτηση από αυτό το θέμα. Συνεπώς, τι βρίσκεται πίσω από τις διαφορές αυτών των δύο μορφών ανάλυσης? Κρύβεται η υποκειμενική λέξη του εκ των υστέρων. Στην πρώτη περίπτωση, ο αναλυόμενος κάνει τη δουλειά της ανάλυσης με υλικά δικά του, εκ των χρόνιων αποθήσεών του, που αναβιώνουν κατά την έξαρση της συνάντησής του με τον αναλυτή και αρχίζουν οι αφόρμητοι αυτοματισμοί της παλινδρόμησης, της μεταβίβασης, της αποδέσμευσης μη αναγκαίων εγωτικών σχηματισμών. Και έτσι βρίσκει την ενέργεια για να συνεχίζει να επενδύει επί του αντικειμένου του διχασμένου εαυτού του, μέχρι ότου λύσει το πρόβλημά του, εμπλέκοντας την πορεία των αναλυτή του που τον συναντάει απροσδόκητα να παίρνει ποικίλες μορφές του παρελθόντος του υπό συνθήκες ελευθερωτήτου και μεγάλης ειδονιστικής έξαρσης. Και ευνηδίως μπορεί και εκφράζεται γαλήνια έχοντας ανακαλύψει την ευχαρίστηση εντός του, όχι λόγω της σχέσης δηλαδή, αλλά λόγω της σχέσης του με τον εαυτό του. Στη δεύτερη περίπτωση ο αναλυόμενος δεν χρειάζεται να παλινδρομεί, διότι μαθαίνει σωρία νέων και σπουδαίων ιδεών από τον αναλυτή του, οι οποίες υποκαθιστούν την ανάγκη για ψάξιμο δικό του. Επενδύει μαζικά επί του αναλυτή του και χτίζει νοήματα και μεταβιβαστικά συναισθήματα θυμού και αγάπης, αξιολογώντας ότι η ευρύτερη σχέση με τον εαυτό έχει υπάρξει τόσο χαοτική και προβληματική, που θα μπορούσε κάλλιστα και να την ξεχάσει. Καταλήγει ότι η κοινωνικότητα και η ευχαρίστηση που εδρεύει μέσα στη σχέση με τον αναλυτή είναι απείρως καλύτερη από τον φόβο για επιστροφή στον παλιό διάλογο με τον διχασμένο εαυτό. Η διάκριση μεταξύ ανάλυσης ατομικής παλινδρόμησης και ανάλυση γνώσης αντιστοιχεί σε πλούτο. Ο ένας είναι πλούτος από προσωπική εργασία, ο άλλος είναι πλούτος κληρονομιάς. Και οι δύο είναι καλοδεχούμενοι, συνιστούν δε πανάρχες βιωματικά διαφοροποιήσεις πλούτου με συγκεκριμένα χωρικά και χρονικά χαρακτηριστικά. Εν κατακλείδη, στον αγώνα του εγώ για σύνθεση και δημιουργική ανακούφιση βρίσκεται το κάθε καλά οργανωμένο σύμβολο. Αυτό έχει συμπίκνωση και μετάθεση, όπως ξέρουμε, έτσι ώστε να μπορεί να χρησιμοποιηθεί με εμπιστοσύνη και αποφασιστικότητα όπου το χρειάζεται ο δημιουργός του ή ο κληρονόμος του. Ένα σύμβολο χωροχρόνου μπορεί να είναι απείρου κλινικής και πρακτικής χρήσης. Άλλοτε είναι σύμβολο αυτοδημιουργίας, της λέξης και του νοήματος του υποκειμένου που το δημιούργησε, άλλοτε δεν είναι σύμβολο έτερο προσδιοριζόμενο και ίσως ασταθές. Παραδείγματος χάρη το συναίσθημα υπερηφάνεια, δημιουργούμενο από την εμπειρία ενός υγιούς πέους ή υγιούς μαστού ως αποτέλεσμα ειδονικών πρωτογενώς εμπειριών, είναι εντελώς διαφορετικό αν προέρχεται από ενεργητική συμμετοχή στη δημιουργία του υποκειμένου, από ό,τι είναι ως αποτέλεσμα θεωρητικών γνώσεων ψυχολογίας περί αυτών. Και έτσι, σε σχέση με το θέμα μας, τα δύο σύμβολα του χώρου και του χρόνου είναι ανεκτήμητης αξίας και μας αφορούν ιδιαίτερα. Στην κλασική ψυχανάλυση έχουν δουλευτεί από το ίδιο το ασυνείδητο υλικό του αναλυόμενου και έχουν δημιουργηθεί από το εγώ του. Σε αντιδιαστολή προς αυτό, στην αντικειμενότροπη ανάλυση
έχουν προσφερθεί αφιδώς σε ποικίλες μορφές κατά τη διάρκεια της ανάλυσης από τον αναλυτή και έχουν υιοθετηθεί από το εγώ του αναλυωμένου. Έχουμε χρόνο ακόμα. Ας δούμε επί του πρακτέου ακριβώς περί τίνος πρόκειται. Ο Φρόιντ, περιγράφοντας το ψυχαναλυτικό πλαίσιο, τόνισε ότι αυτό είναι ένα δωμάτιο απλό, όχι προκλητικό, που αποτελεί τον χώρο της ανάλυσης. Συμβολικά αυτό το δωμάτιο είναι το σώμα της ανάλυσης, δηλαδή η βάση επί της οποίας χτίζεται κάθε τι άλλο και πρακτικά συνιστά τον αναλυτικό χώρο. Επίσης, περιέγραψε ότι σε ένα περιβάλλον ελευθέρως διακινούμενης προσοχής του αναλυτή και ελευθέρων συνειρμών του αναλυόμενου, δημιουργείται μεταβιβαστικά δι' αυτής της δράσης ο χρόνος της ανάλυσης βήμα-βήμα. Δηλαδή, λαμβάνει χώρα αυθόρμητα η δημιουργία του εγώ που αντιπροσωπεύει τον δυναμισμό του ψυχισμού. Έτσι, βλέπετε πάλι, αυτό που εννοούσε ο Φρόιντ είναι πάλι το ίδιο, ότι ο ψυχισμός του ανθρώπου δουλεύει αυτοματικά, αρκεί να του δώσεις την ευκαιρία και αυτός πηγαίνει του γρου προς το σωστό. Δεν χρειάζεται δηλαδή να ψάχνουμε, ας πούμε, να θέτουμε ανύπαρκτα ερωτήματα. Κατά την υποκειμενική ανάλυση δεν υπάρχει άγχος, εκδραμάτιση ή ανησυχία για τον χώρο και τον χρόνο του πλαισίου της ανάλυσης και καμία πολυπλοκότητα στην αποδοχή των οσάνων δύο ακρογωνιαίων συμβόλων, χώρου και χρόνου. Το ασυνείδητο του αναλυόμενου δεν επιφορτίζεται με ξένο υλικό, αφού τα προβλήματά του που αναζητούν την παλιδρόμηση με σκοπό την διόρθωσή τους είναι ήδη πολλά, διότι ας σκεφτούμε, αν αυτά τα δύο σύμβολα αρχίσουν να ποικίλουν με οποιονδήποτε τρόπο, τότε θα πρέπει να γίνουν και αυτά αντικείμενα ανάλυσης. Δηλαδή έρχεται ο ασθενής για ανάλυση και εμείς του φορτώνουμε χίλια δυο άλλα. Εν συνεχεία, αυτό θα σημαίνει επεξεργασία της νέας κατάστασης, επένδυση τους, λεκτικοποίηση τους, συμβολοποίηση τους, εγωτική ενσωμάτωση, διαθεσιμότητα για ελεύθερης συνειρμού και έτσι το έργο της εκ των υστέρων ανάλυσης θα έχει επιβαρυνθεί τόσο υπέρογκα έως και σημείου παρέτησης. Ιδού ο λόγος για τον οποίο πολλοί ασθενείς λένε «δεν μπορώ άλλο, θέλω να φύγω». Τους έχουν τρελάνει με καινούργια πράγματα. Αυτό μπορεί να συμβεί στην αντικειμενότροπο ανάλυση. Εκεί εκ προημίου ο αυτοματισμός της παλινδρόμησης δεν διακινείται ελεύθερα, διότι η τεχνική του αναλυτή πρωτίστως ευνοεί τη δημιουργία σχέσης. Ελλείψη παλινδρόμησης στο ψυχικό όργανο παλεύει ματέως να βρει κάτι καταλήλως εξουδετερωτικό της έντασης του ανάμεσα στο πλήθος των φαντασιώσεων του, προκειμένου να ενσωματωθούν οι όποιες αλλαγές που ενδέχεται να συμβούν. Τότε, ψάχνοντας το εγώ του αναλυόμενου να βρει τη λέξη ή το νόημα, προκειμένου να βγει από το λαβύρινθο του ασυνειδήτου του, το ψυχικό όργανο αρπάζεται από κάτι που του προσφέρει ο αναλυτής ως ερμηνεία γνωσιακού χαρακτήρα. Αυτή η εκ των έξω πληροφόρηση είναι λογικά σωστή, παραδείγματος χάρη είναι ρεαλιστική, όμως δεν του είναι αρκετά αποδεικτή, επειδή θέλει χώρο και χρόνο για να την επιλέξει, καθώς δεν τον αφορά
στη συγκεκριμένη συγκυρία. Μέσω αυτής της αλλαγής του πλαισίου αποπροσανατολίζεται ο αναλυόμενος ως προς το πλαίσιο της ανάλυσης σε εντελώς άλλη κατεύθυνση, αν και η κλινική του εικόνα προσωρινά βελτιώνεται. Εν κατακλείδη, όταν ο αντικειμενότροπος αναλυτής προσφέρει νέα στοιχεία κατανόησης των αλλαγών του πλαισίου, επιπροσθέτως του απολύτως αναγκαίου, το ασυνείδητο του αναλυόμενου κινείται αμυντικά προς αντίθετη κατεύθυνση από εκείνη των ασυνείδητων φαντασιώσεων. Και έτσι η ενέβρεση του υποκειμενικού νοήματος μιας νέας κατάστασης μέσω παλινδρόμησης γίνεται ανέφικτη. Φαίνεται όμως ότι αν και υποσχεθήκαμε να μιλήσουμε περί τεχνολογίας και ψυχανάλυσης, τα χάσαμε, παρασυρθήκαμε. Όχι. Γι' αυτό μιλάμε. Με το υπόβαθρο που αποκτήσαμε θα φτάσουμε ανώδυνα στο θέμα μας. Έχουμε δύο ζητήματα να διαπραγματευτούμε. Το πρώτο αφορά τη σχέση που υπάρχει μεταξύ αντικειμενότροπων ψυχαναλύσεων και των συνεπειών τους εξαιτίας των αλλαγών του πλαισίου στην ανάλυση, και το δεύτερο είναι η πλήρως ελλειπή σχέση του ρομπότ ψυχαναλυτή του μέλλοντος με την υποκειμενική ψυχανάλυση και οι λόγοι που την εμποδίζουν. Κοιτάξτε τώρα. Είμαστε εξοικειολογική εμπέδωση της σχέσης και της γνώσης αυτού το οποίο συμβαίνει. Θα φτιαχτούν επομένως άμυνες εναντίον της παλινδρόμησης, εναντίον αυτού που θέλεις θα φτιάξεις άμυνες. Εν τω μεταξύ ο αναλυόμενος θα έχει δημιουργήσει μεταβιβαστικά συναισθήματα για τον νέο συμβολικό χώρο που αντιπροσωπεύει το μαγνητικό πεδίο και κυρίως για τον microchip ψυχή της ηλεκτρονικής οθόνης. Θα αρχίσει να ερωτεύεται τον χώρο μεταξύ, ξέρω εγώ, Νέας Υόρκης και Αθήνας. Θα έχει συναισθήματα, είναι αναπόφευκτο. Θα ερωτεύεται παραδείγματος χάρη την οθόνη. Μην γελάμε, είναι πραγματικά. Όλη η τεχνολογική εξέλιξη για τον τόσο ηλεκτρονικό εντυπωσιασμό της οφείλουν να επενδυθούν πλήρως, εφόσον πρόκειται για τον αναλυτή του κατόχου της οθόνης του αναλυόμενου. Όντως, το ψυχικό όργανο που ζητά ανάλυση προσπαθεί να ανταποκριθεί στην αφομοίωσή του εξ αποστάσεως με τεράστια προσπάθεια προκειμένου να φτιάξει την αναπόφευκτη μεταβίβαση. Οι ερμηνείες του αντικειμενοτρόπου αναλυτή του δίνουν ρεαλιστική γνώση. Αυτό είναι άχρηστο για τον αναλυόμενο, στον οποίο προέχει να επενδύσει μαζικά το microchip ψυχή με τον ισχυρό επεξεργαστή του ψυχισμού του, αγνοώντας τη μετριότητα του αναλυτή. Και όλα αυτά επειδή η ανάγκη του αναλυόμενου να παλινδρομήσει εμποδίζεται με τις αναφορές σε γνώση και σε σχέση. Άλλωστε δεν έχουμε δει πως αν δοθεί η ευκαιρία πόσο λέμματα λειτουργούν οι ανάγκες του ψυχικού οργάνου για παλινδρομική ανακούφιση ή ασδήποτε μορφής. Δεν ξέρουμε περιπτώσεις ανθρώπων που κυριολεκτικά ερωτεύτηκαν μία sex doll που αγόρασαν από το διπλανό sex shop. Στην περίπτωση του μελλοντικού ψυχαναλυτικού ρομπότ, ατομικό ρομπότ ψυχανάλυση, είναι ανέφικτη η παλινδρομική ψυχανάλυση του υποκειμένου, ενώ στην αντικειμενότροπη προσέγγιση που προσφέρει νοηματικά ωφέλη ενιών γνωσιακού χαρακτήρους που έχουμε περιγράψει, μπορεί ενδεχομένως να δημιουργηθεί μόνο μία διάσταση μικρού εσωτερικού πλαισίου ως προετοιμασία για μελλοντική ανάλυση. Τέλος, ας δούμε τι συμβαίνει σε ψυχανάλυση του υποκειμένου μέσω ρομπότ. Στην κανονική δηλαδή ψυχανάλυση. Αν κανείς, ξέρω εγώ, δοκιμάσει με το ρομπότ στο μέλλον, αλλά το μέλλον έρχεται. Το πλαίσιο ελέγχεται πλήρως από τον αναλυόμενο. Αυτή η κυριαρχία του θα πρέπει να ενσωματωθεί στο εγώ του αναλυόμενου κατά τα γνωστά. Ο αναλυόμενος θα περιγράψει στο ρομπότ ψυχαναλυτή το ψυχολογικό του πρόβλημα
που θα αφορά την εκ των υστέρων κατάσταση ενός ασυνείδητου συμβάντος, αγνώστου λέξης περιεχομένου. Ο ασθενής δεν θα πει απλώς έχω, ξέρω εγώ, άγχος. Δεν θα πει ποιος είναι ο λόγος του άγχους, δεν το ξέρει. Δεν μπορεί να το πει. Η ανάλυση θα ξεκινήσει επί τη βάση του φαντασιακού περιεχομένου των συνταγμών του αναλυόμενου. Ο ρομπότ αναλυτής θα ακολουθήσει όλο το φάσμα των προγραμματισμένων διασυνδέσεων περί των ασυνείδητων προελεύσεων των φαντασιακών του αναλυόμενου. Ο αναλυόμενος θα φτιάχνει για κάποιο διάστημα ουσιαστική μεταβίβαση προς το ρομπότ, το οποίο θα ανταποκρίνεται με αξιοθαύμαστη επιτυχία. Στο υπόβαθρο όλων αυτών θα βρίσκεται η αναζήτηση από το ρομπότ της λέξης νόημα που χρειάζεται ο αναλυόμενος για να διασυνδέσει την αυτόρμητη αναζήτησή του με το ασυνείδητο μέρος της θετικής του μεταβίβασης κατά την παριτρόπιση. Επειδή όμως η προσαναζήτηση λέξη νόημα ουδέποτε ελέγχθη στο προγραμματιστή, επομένως δεν μπορεί να την βάλει μέσα στο πρόγραμμα που φτιάχνει, ουδέποτε ελέγχθη, δεν μπορούσε να έχει συμπεριληφθεί στον προγραμματισμό του ρομπότ, δοθέντων των άπειρων φαντασιακών πιθανότητων διασύνδεσης των αντιπροσωπεύσεων του αναλυόμενου. Ο ρομπότ ψυχαναλυτής θα βρίσκεται σε εκκλησία ή σε επαναληπτικότητα, προσπαθώντας εις μάτι να βρει τη λέξη έννοια που δεν υπάρχει. Ο αναλυόμενος ενδέχεται να έχει ήδη κάνει την ασυνείδητη σύζευξη μαζί του, αλλά χωρίς να το γνωρίζει, καθότι δεν έχει την ανάλογη ανταπόκριση από το ρομπότ. Το προβληματικό σε όλη αυτή την πορεία των πραγμάτων είναι ότι το ρομπότ ουδέποτε ενδέχεται να αναπτύξει την ικανότητα να βρίσκει συζεύξεις, καθότι δεν υπάρχουν προγραμματισμένες που να υποκαθιστούν τις λέξεις νοήματα. Ο αναλυόμενος αυτό που θα χρειαζόταν σε εκείνη τη φάση θα ήταν η ενστικτική επαφή με το ρομπότ αναλυτή, αυτό που αποκαλούμε συναισθηματική επαφή. Αυτή δεν έχει λόγια διότι βασίζεται στο ένστικτο και τις ζωικές αισθήσεις. Πρόκειται για το αποθυμένο που δημιουργεί την ανάγκη να βρίσκεται ο αναλυόμενος σε μεταβιβαστική σχέση με τον αναλυτή χωρίς λόγια. Συμπερασματικά, το ψυχαναλυτικό ρομπότ μπορεί όντως ως ένα βαθμό να λειτουργήσει ως αναλυτής γνώσης, αλλά ουδέποτε ως αναλυτής παριδρόμησης. Η τελευταία βασίζεται στη μεταβίβαση και αυτή με τη σειρά της βασίζεται στην ενστικτική λέξη. Φαινόμενο που για να το αντιμετωπίσει ο ρομπότ ψυχαναλυτής πρέπει πρώτα να αποκτήσει το ένστικτο που στερείται λόγου, δηλαδή να αποκτήσει ζωώδη χαρακτηριστικά.